Αγανάκτηση επικρατεί σε χιλιάδες οικογένειες που βιώνουν την ακραία φτώχεια στο νησί μας, καθώς εδώ και 4 μήνες δεν έχει γίνει διανομή προϊόντων μέσω του Ευρωπαϊκού Προγράμματος ΣΤΕΒΑ στο πλαίσιο της κοινωνικής σύμπραξης της περιφέρειας Κρήτης. Πραγματικά μας παίρνουν τηλέφωνο οι άνθρωποι και λένε γιατί δεν έχουμε πάρει αυτούς τους μήνες τρόφιμα. Από τον Ιούλιο έχουμε να δώσουμε, οπότε έχουν περάσει 4 μήνες. Ναι. Ξέρω όμως ότι είχαν γίνει και κάποιες ενστάσεις με τους προμηθευτές. Η διανομή του ΤΕΒΑ καθυστέρησε από το γεγονός ότι δεν υπάρχουν άλλα προϊόντα για να μοιραστούν. Ήδη τα προϊόντα τα οποία θα μοιράσουμε είναι τα υπόλοιπα της πρώτης σύμβασης του επιχειρησιακού προγράμματος, τα οποία είναι υπόλοιπα. Είναι προϊόντα παντοπολίου και προϊόντα κρεοπολίου, που η διανομή τους θα γίνει στις 13 Δεκεμβρίου έως τις 17 Δεκεμβρίου στους δικαιούχους ωφελούμενους. Την ίδια ώρα, το νέο πρόγραμμα με τα προϊόντα βασικής υλικής συνδρομής παραμένει στον αέρα λόγω δικαστικής αντιπαράθεσης των προμηθευτών. Δεν είναι δική μας ευθύνη, υποστηρίζει ο Σπύρος Επιτροπάκης, ο οποίος σημείωσε ότι οι υπηρεσίες της περιφέρειας Κρήτης επαναπροκήρυξαν έγκαιρα τα προϊόντα της βασικής υλικής συνδρομής και ότι στα μέσα Φεβρουαρίου δικαστική απόφαση θα δώσει τέλος στη διαμάχη των προμηθευτών. Τσακώνονται οι προμηθευτές και την πληρώνουν οι πολίτες και όλοι οι ανθρώποι που βρίσκονται κάτω από τα όρια της φτώχειας. Περιμένουμε λοιπόν τη δικαστική απόφαση που θα βγει στις 14 Φεβρουαρίου και θα δώσει ίσως τη δυνατότητα να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη νέα υπογραφή σύμβασης για να συνεχιστεί το πρόγραμμα. Η άλλη όψη του νομίσματος, η άστεγη. Στη διάρκεια του ρεπορτάζ συναντήσαμε έναν ακόμη άστεγο, ο οποίος κοιμάται στην καρδιά του Ηρακλείου και συγκεκριμένα στη Λεωφόρο Δικαιοσύνης εδώ και έναν μήνα. Από τον Πειραιά, ο 48χρονος από τη Βουλγαρία βρέθηκε στο Ηράκλειο ενώ εξασφαλίζει λίγα μεροκάματα στις ελιές. Δουλειά, έλεγες, ερά πέτρε. Εδώ κοιμάται. Στο Πειραιά πόσο καιρό ήσουν στο Πειραιά? Σκοπίτε, άμα έχει δουλειά, έλα 10 ευρώ, 20 ευρώ. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, το Φεβρουάριο του 2022 λύγει το πρόγραμμα «Στέγαση και εργασία για τους αστέγους» που υλοποιεί ο Δήμος Ηρακλείου σε συνεργασία με τη ΔΚΕΗ. 60 συνάνθρωποι μας έχουν βρει στέγη, έχουν καλυφθεί τα ενίκια τους για 18 μήνες, έχουν καλυφθεί τα έξοδα της οικοσκευής τους, όπως και οι λογαριασμοί των ΔΕΚΟ. Επίσης γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να βρουν δουλειά αυτοί οι άνθρωποι, γιατί μόνο έτσι θα ενταχθούν ξανά στην κοινωνία, γιατί αυτός είναι και ο στόχος του προγράμματος. Αρκετοί λοιπόν από αυτούς έχουν βρει εργασία. Υπήρχαν μέρες που δεν είχαμε ούτε φαγητό, ούτε δεν ξέρουμε πού να μένουμε. Να κοιμηθούμε. Είχα πάρει μία κούτα, είχα βάλει και μία κουβέρτα έτσι, σαν κουρτίνα, και ήμουν εγώ από μέσα. Τα κορίτσια αυτά που με συμμαζέψανε μου τα δώσαν όλα. Σπίτια, ηλεκτρικά, δουλειά. Με κάνανε νοικοκύρη, δηλαδή σηκώθηκα πάλι, ξανάνιωσα πάλι, έζησα σαν άνθρωπος. Το πρόγραμμα υποστηρίζει 60 αστέγους, ανάμεσά τους και 26 ανήλικα παιδιά, με τον Δήμο να έχει υποβάλει αίτηση προκειμένου το πρόγραμμα να ανανεωθεί για ακόμα 2 χρόνια.